ότι αυτό ήταν στα τελευταία του. Όχι. Κρατάει κι άλλο. Ωραία, καλά αυτό. Τι νιώθω ότι παραμιλούσα και λέω θα φύγει. Όχι. Απλώς είχε ξεφουσκώσει το πυρουνάκι του, γι' αυτό σου φαίνεται καλά. Μπορεί γι' αυτό, ναι. Χαλαρά, μη ζωρίζεις καθόλου. Λίγο προς τα πάνω το κεφαλάκι. Ωραία, μια χαρά. Βάλαμε τα αυτά εδώ. Ωραία. Χαλαρά τώρα. Το θες αυτό? Για θύμιο. Δεν θα πω όχι, θα το κρατήσω. Εντάξει. Μπορώ να το αρνηθώ. Χαλαρά, κατέβασε το κεφαλάκι λίγο έτσι. Ωραία. Χαλάρασε το. Τώρα θα βάλουμε τα ράματα. Ναι, βέβαια. Α, οκ. Όλα τώρα θα τα κάνουμε. Ναι, ευχαριστώ. Και πού να δεις κιόλας. Είναι με σοβαρή. Ωραία. Ελάχιστα λίγο εδώ μέσα. Συνήθως. Εντάξει. Ωραία. Κόβουμε τα ραματάκια άμεσα. Να μην κοιτάω. Κάτσε στη θέση σου εσύ. Λίγο πιο κάτω. Συγγνώμη. Το προφίλ όλο είναι εντυπωσιακό. Ναι. Δεν λέω τίποτα να βρεις μόνο τώρα. Μου κάνετε spoiler. Είναι spoiler. Φύγε, βλάκ, σου. Λοιπόν. Έτοιμοι? Έτοιμη. Νομίζω. Θέλω να πιστεύω. Νιώθω μια Λοιπόν. πίεση. Μπορώ να μιλάω κανονικά σωστά. Βέβαια. Εννοείται. Οχ. Το τελευταίο είναι να καθαρίσω τον καθρέφτη. Το τελευταίο βήμα. Θα κάνουμε και το άλλο το... Μετά, μωρέ, Α, αυτό μετά. εντάξει. Μετά, τώρα θα Εντάξει. σου δείξω κατευθείαν. Είμαι έτοιμη. Έτοιμη, Ωραία. αυτό ήμουν σίγουρος. Και καθαρίσω το δέρμα μου, γιατί κοιμάμαι πάρα πολλές ώρες. Δεν κάνω και τίποτα άλλο με τη ζωή μου. Δέρμα. Εγώ
μπορώ να χαμογελάσω. Ό,τι θες παιδί. Όχι, όταν Όχι, χαμογελάω μπορείς, πρέπει. νιώθω μια πίεση εδώ πέρα. Ναι. Μη χαλάσω κάτι. Όχι, δεν χαλάει, δεν χαλάει. Χαλάει μόνο με χτύπημα. Άμα ήταν κάτι θα σου έλεγα. Ότι ξέρεις δεν πρέπει να χαμογελάς, δεν πρέπει να κάνεις, να φτιάχνεις. Ναι. Πάλι καλά. Γιατί μιλάω πολύ και γελάω πολύ συνήθως. Σου δίνω και λίγο χρόνο. Ναι, ναι. Είναι η αναμονή. Όπως κάνω στα παιχνίδια αυτά εκεί πέρα, τα GNTM και αυτά. Περιμένει και το λέει μετά. Διαφημίσεις. Ναι, ναι, ακριβώς. Θα με διαφημίσεις, ναι. Αμέσως μετά τις Υπάρχει διαφημίσεις. time out στο μπάσκετ. Ναι, και λέει, και νικητής είναι. Θα μάθετε αμέσως μετά αυτό το μισάωρο διάλειμμα. Λοιπόν, Δεν ξέρω. έτσι. έτοιμοι. Είμαι. Να κοιτάξω. Είσαι. Είμαι. Εντάξει. Είμαι. Τέλεια. Θα δείτε. Τέλεια. Πάρε. Τώρα θα δούμε. Αχα. Στα όλα. Ο Μιτζέ είναι ίσια. Σε παίρνω σε λίγο. Ο Μιτζέ είναι ίσια. Κύριε, και δεν έχει το πλάι. Ο Μιτζέ. Είναι πολύ ωραία. Ο Μιτζέ. Είναι όντως ίσια. Είναι πολύ περίεργο. Σαν βλέπω εμένα, αλλά να την μύθει κάποιο άλλο. Ο Μιτζέ. Ίδια με σένα. Ναι, εντάξει, ναι. Είναι πάρα πολύ ωραία. Έχει ακόμα και το τέτοιο. Όλα είναι τέλεια βασικά. Wow. Δεν ξέρω, έχω πάθει ένα λίγο. Είναι πάρα πολύ ίσια. Και πολύ ωραία. Κάνει ακόμα και έτσι χαριτωμένα. Είναι... Αυτό που είπα. Ναι, ακριβώς. Στην άκρη, αυτό το χαριτωμένο αρέσει Το πολύ. Λιβανέζικο. Γιατί στέγεις στο Λίβανο τώρα, Τέλεια είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, έχω μείνει λίγο. Αλλά ναι, το επεξεργάζομαι. Wow, έχασαν πολύ ίσια εδώ. Ποια είναι αυτή? Είναι πάρα πολύ ωραία. Το πηγουνάκι πώς σου φαίνεται? Α, ναι, το ξέχασα αυτό. Ισχύει και αυτό είναι έτσι γωνίες. Ελληματικό. Ω, εσύ είναι πάρα πολύ ωραία το πλάι. Πρώτη φορά δεν νιώθω άσχημα να κοιτάξω τη μύτη μου το πλάι. Είναι πολύ ωραίο, έχω να πω. Μ' αρέσει. Να το κάνουμε. Λίγο ακόμα. Να το κάνουμε Και πιο θα σου συχνά. χαρίσουμε τον καθρέφτη, Είναι πάρα πολύ ωραία. Έχουμε κατέβει στα Καλά, μπάσκετ. περίμενε. Πρέπει να τα εξεδέψουμε. Κάτω, περίμενε λίγο. Θέλω να το παρατήσω στο πλάι. Είναι πάρα πολύ ωραία. Δεν το λέμε και πολύ. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι τέλειο. Γωνίες. Wow! Ήταν το... Είναι πάρα πολύ περίεργο να το βλέπω, όντως. Όχι, εντάξει, θα σταματήσω τώρα. Συμμαζεύτηκα. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ωραία. Παρακαλούμε. Να είστε καλά. Χαριτωμένο. Έχω γλυκιά μύτη. Δεν είναι καν ότι είναι πλά. Πάμε Οκ. στη- πάμε στη Τώρα Μανούλα. είναι ωραία. Πάμε στη Μανούλα γιατί έχει τρελά δείγματα. Πάμε. Και η αδερφή σου περιμένει. Θα σε δει, έλα. Καλά, έχουμε να κάνουμε μια στιγμή τον καθαρισμό. Εντάξει, να έρθει κατευθείαν αυτό λέω. Τώρα Instagram Είναι χαμός. πολύ ωραίο. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Εντάξει, τον επιστρέφω. Μπορείτε να το κρατήσετε. Είναι πολύ περίεργο. Δεν ξέρω, πάντα το Αφού χαίρεται η κοπέλα. Τι αφήσουμε 2 λεπτά για να χαρεί. Όχι, εγώ το έλεγα σαν το λέω. Κρατάμε τώρα και- Δεν ξέρω, πάντα το έχω στο νου μου σαν ανασφάλεια. Οπότε Εντάξει. είναι πολύ ωραίο να το αφήνω πίσω μου. Επιτέλους. Γιατί το είχα πολύ, δεν ξέρω, πάντα σαν ανασφάλεια στο μυαλό μου. Οπότε τώρα που τα έχω πίσω μου είναι πολύ ευχάριστο αυτό. Τέλεια.